Η ομιλία του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη στη Πνίκα. Ο λόγος που έβγαλε ο Κολοκοτρώνης ανεβασμένος στα βράχια της Πνίκας. Όπως τα παλιά χρόνια τόσοι τρανοί ρήτορες στους Αθηναίους, στέκεται η πνευματική διαθήκη του ήρωα στο έθνος. Ο λόγος του αγράμματου μασοφού στρατηγού προς τα νιάτα της Αθήνας του 1838. Τον παρακάτω λόγο τον απίφθινε προς τους νέους του Α Γυμνασίου της Αθήνας. Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, 7 Οκτωβρίου 1838. Παιδιά μου, εις τον τόπο τούτο, όπου εγώ πατώ σήμερα, επατούσαν και εδημιουργούσαν το παλιό καιρό άνδρες σοφοί και άνδρες με τους οποίους δεν είμαι άξιος να συγκριθώ ούτε να φτάσω τα ίχνη των. Εγώ επιθυμούσα να σας ειδώ, παιδιά μου, εις την μεγάλη δόξα των προπατώρων μας, και έρχομαι να σας υπώ όσα εις τον καιρό του αγώνας και προ αυτού και ύστερα από αυτόν ο ίδιος επαρατήρησα. Αυτά να κάμωμεν συμπερασμούς και δια την μέλουσαν ευτυχία σας, μολότι ο Θεός μόνος εξεύρει τα μέλλοντα. Και δια τους παλαιούς Έλληνας, οποίας γνώσεις είχαν και ποια δόξα και τιμή έχεραν κοντά εις τα άλλα έθνη των καιρότων, οποίους ήρωας, στρατηγούς, πολιτικούς είχαν, δια ταύτα σας λέουν καθημέραν οι διδασκάλοι σας και οι πεπαιδευμένοι μας. Εγώ δεν είμαι αρκετός, σας λέγω μόνον πως ήταν οι σοφοί και από εδώ επήραν και εδανίστησαν τα άλλα έθνη τη σοφία των. Εις των τόπων των οποίων κατοικούμε εκατοικούσαν οι παλιοί Έλληνες, από τους οποίους και εμείς καταγόμεθα και ελάβαμε το όνομα τούτο. Αυτοί διέφεραν από εμάς εις την θρησκεία. Οι παλιοί Έλληνες, οι πρόγονοί μας, έπεσαν εις διχόνια και ετρώγονταν μεταξύ τους, και έτσι έλαβαν καιρό πρώτα οι Ρωμαίοι, έπειτα άλλοι βάρβαροι και τους υπόταξαν. Ύστερα ήρθαν οι μουσουλμάνοι και έκαμαν ό,τι μπορούσαν για να αλλάξει ο λαός την πίστη του. Έκοψαν γλώσσες στις πολλούς ανθρώπους, αλλά ειστάθη αδύνατο να το κατορθώσουν. Τον έναν έκοπταν, ο άλλος το σταυρό του έκαμε. Σαν να είδε τούτο ο Σουλτάνος, διόρισε ένα βιτσερέ αντιβασιλέα, ένα πατριάρχη, και του έδωσε την εξουσία της εκκλησίας. Αυτός και ο λοιπός κλήρος έκαμαν ό,τι τους έλεγε ο Σουλτάνος. Ύστερον έγιναν οι κοτσαμπάσιδες, προϊστοί εις όλα τα μέρη. Η τρίτη τάξη, οι έμποροι και οι προεκομμένοι, το καλύτερο μέρος των πολιτών, μείνει υποφέροντας το ζυγόν, έφευγαν. Και οι γραμματισμένοι επήραν και έφυγαν από την Ελλάδα και την πατρίδα των. Κι έτσι ο λαός, ως τη στερημένος από τα μέσα της προκοπής, εκατάντησε εις άθλιαν κατάσταση, και αυτή αύξαινε κάθε μέρα χειρότερα. Διότι αν ευρίσκεται μεταξύ του λαού κανείς με ολίγην μάθηση, τον ελάμβανε ο κλήρος, ώστις έχερε προνόμια, ή εσύρετο από τον έμπορο της Ευρώπης ως βοηθός του, ή εγένετο γραμματικός του προεστού. Και μερικοί, μην υποφέροντας την τυραννία του Τούρκου και βλέποντας τες δόξες και τις ειδονές, όπου ανελάμβαναν αυτοί, άφηναν την πίστη τους και εγίνοντο μουσουλμάνοι. Και τι ούτω τρόπος κάθε μέρα ο λαός ελίγνευε και επτόχαινε. Εις αυτήν τη δυστυχισμένη κατάσταση, μερικοί από τους φυγάδες γραμματισμένους εμετάφραζαν και έστελαν στην Ελλάδα βιβλία, και εις αυτούς πρέπει να χρωστούμε ευγνωμοσύνη, διότι ευθύς όπου κανένας άνθρωπος από το λαό εμάθαινε τα κοινά γράμματα, διάβαζεν αυτά τα βιβλία και έβλεπε ποιους είχαμε προγόνους, τι έκαμεν ο Θεμιστοκλής, ο Αριστίδης και άλλοι πολλοί παλαιοί μας, και βλέπαμε εις ποιαν κατάσταση ευρισκόμεθα τότε. Όθεν μας ήλθε εις το νου να τους μιμηθούμε και να γίνουμε ευτυχέστεροι,
Και έτσι έγινε και πρόδευσεν η εταιρεία. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, δεν ενσυλλογιστήκαμε ούτε πωςήμεθα, ούτε πως δεν έχουμε άρματα, ούτε ότι οι Τούρκοι βαστούσαν τα κάστρα και τα πόλεις. Ούτε κανένας φρόνιμας μας είπε «Πού πάτε εδώ να πολεμήσετε, με σιταροκάραβα βατσέλα?» Αλλά ως μια βροχή έπεσε εις όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας μας. Και ο κλήρος μας, και οι προεστοί, και οι καπεταναίοι, και οι πεπαιδευμένοι, και οι έμποροι, μικροί και μεγάλοι, όλοι συμφωνήσαμε σε αυτό το σκοπό και κάμαμε την Επανάσταση. Εις τον πρώτο χρόνο της Επαναστάσεως είχαμε μεγάλη ομόνοια και όλοι ετρέχαμε σύμφωνοι. Ο ένας επήγαινε στον πόλεμο, ο αδελφός του έφερνε ξύλα, η γυναίκα του εζήμωνε, το παιδί του εκουβαλούσε ψωμί και παρουτόβουλα στο στρατόπεδο. Και αν αυτή η ομόνοια ευαστούσε ακόμα 2 χρόνους, ήθελαμε να κυριεύσει τη Θεσσαλία και τη Μακεδονία. Και ίσως φτάναμε και ως την Κωνσταντινούπολη. Τόσον τρομάξαμε τους Τούρκους, όπου άκουγαν Έλληνα και έφευγαν 1000 μίλια μακριά. 100 Έλληνες έβαζαν 5.000 εμπρός και ένα καράβι μία αρμάδα. Αλλά δεν βάσταξε. Ήρθαν μερικοί και θέλησαν να γίνουν μπαρμπέριδες εις του Κασίδη το κεφάλι. Μας πονούσε το μπαρμπερισμά τους. Μα τι να κάμουμε, είχαμε και αυτουνών την ανάγκη. Από τότε ήρχισαν η διχόνοια και χάθη η πρώτη προθυμία και ομόνοια. Και όταν έλεγε στον Κώστα να δώσει χρήματα δια τας ανάγκης του έθνους ή να υπάγει στον πόλεμο, τούτος επρόβαλε το Γιάννη. Και με αυτόν τον τρόπο κανείς δεν ήθελε ούτε να συνδράμει ούτε να πολεμήσει. Και τούτο εγίνετο επειδή δεν είχαμε έναν αρχηγό, μίαν κεφαλή. Αλλά ο ένας έμπαινε πρόεδρος 6 μήνες. Εσηκώνεται ο άλλος και τον έριχνε και κάθεται αυτός άλλους τόσους. Κι έτσι ο ένας ήθελε τούτο και ο άλλος το άλλο. Ίσως όλοι θέλαμε το καλό, πλην ο καθένας κατά τη γνώμη του. Όταν προστάζουν πολλοί, ποτέ το σπίτι δεν χτίζεται ούτε τελειώνει. Ο ένας λέγει ότι η πόρτα πρέπει να βλέπει στο ανατολικό μέρος, ο άλλος στο αντίκρι και ο άλλος στο βορέα. Σαν να ήταν το σπίτι στον Αραμπά και να γυρίζει καθώς λέγει ο καθένας. Με τούτο το τρόπο δεν κτίζεται ποτέ σπίτι, αλλά πρέπει να είναι ένας αρχιτέκτον, όπου θα προστάζει το πώς θα γίνει. Παρομοίως και εμείς χρειαζόμεθα έναν αρχηγό και έναν αρχιτέκτονα, όσοι να προστάζει και οι άλλοι να υπακούν και να ακολουθούν. Αλλά επειδή είμεθαν εις τέτοια κατάσταση, εξαιτίας της διχόνοιας μας έπεσε η Τουρκία επάνω μας και κοντέψαμε να χαθούμε. Και στους στερνούς 7 χρόνους δεν κατορθώσαμε μεγάλα πράγματα. Εις αυτήν την κατάσταση έρχεται ο βασιλεύς. Τα πράγματα ησυχάζουν και το εμπόριο και η γεωργία και οι τέκνες αρχίζουν να προοδεύουν και μάλιστα η παιδεία. Αυτή η μάθηση θα μας αυξήσει και θα μας ευτυχήσει. Αλλά για να αυξήσουμε χρειάζεται και στερέωση της πολιτείας μας, η οποία γίνεται με την καλλιέργεια και με την υποστήριξη του θρόνου. Ο βασιλεύς μας είναι νέος και συμμορφώνεται με το τόπο μας. Δεν είναι προσωρινός, αλλά η βασιλεία του είναι διαδοχική και θα περάσει στα παιδιά το παιδιό του και με αυτόν. Και εσείς και τα παιδιά σας θα ζήσετε. Πρέπει να φυλάξετε την πίστη σας και να τη στερεώσετε, διότι όταν επιάσαμε τα άρματα είπαμε πρώτα υπερπίστεως και έπειτα υπερπατρίδος. Όλα τα έθνη του κόσμου έχουν και φυλάτουν μία θρησκεία και αυτοί οι Εβραίοι, οι οποίοι κατατρέχοντο και μισούντο από όλα τα έθνη, μένουν σταθεροί στην πίστη τους. Να μην έχετε πολυτέλεια, να μην πηγαίνετε εις τους καφενέδες και εις τα μπιλιάρδα, να δοθείτε εις τα σπουδά σας και καλύτερα να κοπιάσετε ο λίγον 2 και 3 χρόνους και να ζήσετε ελεύθεροι εις το υπόλοιπο της ζωής σας, παρά να περάσετε 4-5 χρόνους στη νεότητά σας και να μείνετε αγράμματοι. Να σκλαβωθείτε εις τα γράμματά σας,
να ακούετε τα συμβουλάς των διδασκάλων και των γεροντέρων. Και κατά την παροιμία, μύρια ήξευρε και χίλια μάθαινε. Η προκοπή σας και η μάθησή σας να μην γίνεις και επάρνη μόνο για το άτομό σας, αλλά να κοιτάζει το καλό της κοινότητας και μέσα εις το καλό αυτό ευρίσκεται και το δικό σας. Εγώ, παιδιά μου, κατά κακή μου τύχη, εξαιτίας των περιστάσεων, έμεινα αγράμματος και δια τούτο σας ζητώ συγχώρεση, διότι δεν ομιλώ καθώς οι διδασκάλοι σας. Σας είπα όσα ο ίδιος είδα, ήκουσα και εγνώρισα, δια να ωφεληθείτε από τα περασμένα και από τα κακά αποτελέσματα της διχόνοιας, την οποία να αποστρέφεστε και να έχετε ομόνια. Εμάς μη μας τυράτε πλέον. Το έργο μας και ο καιρός μας πέρασε και η μέρα της γενεάς, η οποία σας άνοιξε το δρόμο, θέλουν με τα ολίγο περάσει. Την ημέρα της ζωής μας θέλει διαδεχθεί η νύχτα του θανάτου μας, καθώς την ημέρα των Αγίων Ασωμάτων θέλει διαδεχθεί η νύχτα και η αυριανή ημέρα. Εις εσάς μένει να εισάσετε και να στολίσετε τον τόπο, όπου εμείς ελευθερώσαμε. Και για να γίνει τούτο πρέπει να έχετε ως θεμέλιο της πολιτείας την ομόνοια, τη θρησκεία, την καλλιέργεια του θρόνου και την φρόνιμον ελευθερία. Τελειώνω το λόγο μου. Ζήτω ο βασιλεύς μας Όθων, ζήτω η σοφή διδασκαλή, ζήτω η ελληνική νεολαία.